Καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Να είστε γεροί και δυνατοί. Έπειτα από 1,5 ολόκληρο χρόνο, εννοείται ότι έχει έρθει πλέον πάλι ο καιρός να πούμε τα τελευταία, το πηλίκον. Αυτά τα οποία στο κάθε τι που κάνει ο άνθρωπος υποχρεούται εκ του αποτελέσματος στο τέλος να πει τι έκανε, τι ακριβώς έχει γίνει με αποδείξεις και το πηλίκον να είναι σε όλη αυτή τη διαδρομή. Είναι 1η Ιουνίου 2025. Η τελευταία ομιλία από το κανάλι του Κατακλυσμού ήταν το Δεκέμβριο του 2023 με τίτλο «Το κέντρο του κύκλου είναι ο παράδεισος και η περιφέρεια η κόλαση». Το ξαναεπαναλαμβάνω το τίτλο. Το κέντρο του κύκλου είναι ο παράδεισος και η περιφέρεια είναι η κόλαση. Τι να πούμε τώρα για όλες τις ομιλίες, για όλους τους τίτλους, πλέον από το κανάλι, το site καλύτερα, πλέον, κατακλυσμosnoe.gr, που έχει 130 ομιλίες, μαζί με τα αποσπάσματα έχουν φτάσει στα 650. Υπάρχουν 2 βιβλία, το πρώτο το 2009 παρακαλώ, για όλους τους καινούριους υπνιστές, αφυπνιστές, που δεν ξέρουν πλέον ότι ασεβούνε στο κάθε τι που ξεστομίζουν. Η ανθρωπότητα αυτή τη στιγμή ζει ασύλληπτες στιγμές και αυτοί παίρνουν ένα μικρόφωνο να μιλήσουν ότι τη φανή του Λωστεφανή. Άλλος μιλάει για μεταθάνεια που πάει η ψυχή, άλλος μιλάει για θετικές ενέργειες, άλλος μιλάει για κόμματα, άλλος και το τέλος είναι ένα τάφος, ένα φέρετρο και κανένας δεν πήρε χαμπάρι τίποτα. Υπάρχει αυτή η γνώση λοιπόν 21 χρόνια σε κάποιον που σας μιλάει που με αποδείξεις έχει σφραγίδες επάνω στο σώμα του, συγκεκριμένες σφραγίδες. Όποιος θέλει μπορεί να πάει να δει τις εικόνες και να τις αμφισβητήσει. Τι είναι αυτά που κουβαλάει στο χέρι του. Το 2198 ποιανού δράση προφητηλία μπορεί να σημαίνει εάν είναι άπιστος, εάν το αεροβάπτισμα βάζει το όνομα παράκλητος, αν το παράκλητος βγάζει το όνομα αεροβάπτισμα και μύρια ακόμα. Το δεύτερο το βιβλίο, μετά από το πρώτο το 2009, η φωνή της δημιουργίας προς το ανθρώπινο γένος. Το 2015, ο κατακλυσμός του Νόε στο νου των ανθρώπων και η επιστροφή στο Θεό. Που έχουν γραφεί τα πάντα, ακόμα ότι θα δούμε και 2 ήλιους. Και υπάρχει βίντεο στα χέρια του κατακλυσμού που φαίνονται 2 ήλιοι. Ο Ηλίας ήλιος δείχνει στα φέλετρα της Ελίτ το κεντρικό ήλιο Αλκαιώνα. Και εκεί θα δείτε 40 ολόκληρα λεπτά στα χέρια μας τους 2 ήλιους. Και μάλιστα ο δικός μας από πίσω η Αλκαιώνα να παραλυρεί σε όλη τη διάρκεια του βίντεο, αλλά κυρίως το 10 μέχρι το 13 λεπτό και στο 30 μέχρι το 32, να βλέπετε με τα μάτια σας μόνο σαν Hollywood αυτό το οποίο βλέπετε. Και όλη αυτή τη γνώση λοιπόν τη δίψαν όλοι στην Ελλάδα, εκτός του Κορακανιούς, μα όλοι, και δεν ξέρουν που έχουν μπλέξει πλέον. Και έχετε ένα σύστημα που έχει σφυγεταγκαλιάσει σε ένα χορό θανάτου όλη τη γη, από άκρου σ' άκρου, και όλοι πολεμάνε με όλους. Όλοι πολεμάνε με όλους. Και εσείς άνθρωποι μου τώρα τι περιμένετε? Να σας αφυπνίσουν η καινούργια κάστα υπνιστών, πάσης μορφής, η καινούργιοι πολιτικοί, οι καινούργιοι παπάδες, οι καινούργιες θρησκείες. Όλη η Ευρώπη έχει κατακληθεί από το Ισλάμ. Σας το έχει πει η γνώση του κατακλυσμού ότι το Ισλάμ είναι το δεξί χέρι του μαυροψύχη, αυτού που βρίσκεται στη σελήνη, που δεν είναι φυσικό ουράνιο σώμα, που δεν γυρνάει γύρω από τη γη, που δεν κάνει έκλειψη ηλίου κάθε μήνα,
έτσι θα έπρεπε, που πηγαίνει λίγο πάνω λίγο κάτω από την πίσω μεριά ενδιάμεσα η γη και κοροϊδεύει όλη την ανθρωπότητα. Εκεί είναι το σπίτι αυτού που λέει μαυροψύχη και ο Ιησούς είπε σατανά. Και σήμερα τα έχετε όλα, μα όλα αυτά στα πόδια σας, στα χέρια σας, στην νόησή σας. Τι περιμένετε λοιπόν τώρα εφ' εξής, εδώ που φτάσαμε? Πολεμάνε παντού όλοι μεταξύ τους. Όλοι, μα όλοι. Εσάς όμως η ζωή σας είναι προσωπική. Εσείς πρόκειται να πεθάνετε. Εμείς πρόκειται να πεθάνουμε. Εμείς πρόκειται τα οστά μας να μην υπάρχουν μετά από ένα διάστημα. Άρα λοιπόν το ζήτημα ποιο είναι? Όλα αυτά τα κοπρόσκυλα. Αυτά θα είναι πάντα κοπρόσκυλα. Χιλιάδες χρόνια και εκατομμύρια χρόνια ήταν πάντα κοπρόσκυλα. Πάντα υπήρχαν Βαβυλώνες. Πάντα υπήρχαν χαμένες Ατλαντίδες. Τώρα λοιπόν που ακούτε αυτά από τον Θεόδωρο, που το κρύψαν όλοι, σας λέει λοιπόν το πρόβλημα δεν είναι όλα αυτά τα κοπρόσκυλα, γιατί αυτοί ούτως ή άλλως πάντα είναι τελειωμένοι. Είναι πάντα στο άρμα του μαυροψύχη, για ένα μπαξίσι, για μια κατσαρόλα φαΐ και τελείωσε. Δεν βλέπουν τη μύτη τους, με λίγα λόγια. Άμα τους πείτε δείξε μας που είναι η μύτη τους, δεν πρόκειται να την προσδιορίσουν, γιατί δεν ξέρουν που είναι η μύτη τους. Άρα λοιπόν δεν μιλάω για αυτούς όλους. Όλους, τους αυλικούς του μαυροψύχη. Μιλάω για εσάς. Σήμερα, τώρα που ακούτε τον Θεόδωρο, χτυπάει η καρδιά σας. Τα αίματά σας ανεβοκατεβαίνουν μέσα σας. Μεγαλώνουν τα νύχια σας, τα μαλλιά σας. Αλλάζουν κάθε στιγμή κύτταρα μέσα στο σώμα σας. Το καταλαβαίνετε αυτό ή δεν το καταλαβαίνετε ότι δεν το κάνετε εσείς? Και είναι από κάπου που είμαστε όλοι εδώ πάνω στη γη για να πάρουμε εμπειρίες και να μάθουμε ποιοι είμαστε. Πόσο πιο πολύ συνοπτικά να σας το πω αυτό το πράγμα? Ότι ουδής γνωρίζει την ύπαρξή του. Γιατί αν γνώριζε την ύπαρξή του, δεν θα μιλούσε. Θα προσπαθούσε να μάθει. Και όχι να βγαίνει μπροστά και να μιλάει. Και να μιλάει και να μιλάει και να μιλάει όλη αυτή η αυλική του μαυροψύχη. Για να σας κλέψουν ακόμα μια φορά το σώμα σας, να μπείτε σε ένα αδιάβαση, σε ένα φέρατο και σε έναν τάφο. Για λίγα χρόνια και αυτό. Επομένως, για ποιον να κάτσω να μιλήσω αυτή τη στιγμή, εκτός από εσάς τους ίδιους? Τι είναι η δεξιά, τι είναι η αριστερά, τι είναι οι κεντρώοι, τι είναι οι εξτρεμιστές, τι είναι οι μπαχαλάκιδες, τι είναι οι θρησκείες, τι είναι η Ορθοδοξία, τι είναι οι Καθολικοί, τι είναι οι Ποντεστάτες, τι είναι οι Μουσουλμάνοι, τι είναι οι Ραβίνοι, τι είναι ο Δαλάη Κλάμα, λέει ότι έκανε το εμβόλιο και το είπαν κάποιοι φίλοι του, εκπρόσωπος και καλά του Βούδα. Όλοι είναι για τα σκουπίδια. Όλοι χρηματοδοτούνται από αυτόν που κόβει χρήμα επάνω στη γη. Το όνομά του από τον Ιησού Χριστό ήταν Σατανάς, σταματημένος νους. Διάβολος βάζει μέσα στο δία σας. Δηλαδή έχετε ένα νου όλοι σας που δεν ξέρετε πού είναι η αρχή, πού είναι η μέση και το τέλος. Ό,τι του φάνει του καθενός, αυτό ξεστομίζει κάθε φορά. Αυτός είναι ο Δίας, ο διαβολεμένος νους που σε εκπαιδεύουν όλα αυτά τα συρτάρια. Όλα αυτά τα συρτάρια πάση μορφής επάνω στη γη. Αλλά ξαναγυρνάω πάλι σε εσάς, τους ίδιους, σε εσάς που πονάτε, που υποφέρετε, που ψάχνετε μπροστάριδες, που ψάχνετε ελπίδες, που. Τίποτα πουθενά. Σας το υπόσχομαι συμπαντικά. Μακάρι να υπήρχε μισή ελπίδα, θα ήταν αναγνωρίσιμο τον Θεόδωρο και θα συνήκε καταδείξει. Όλα είναι ψέματα. Όλα είναι ψέματα, όλα είναι ψέματα. Μία αλήθεια υπάρχει μόνο. Ότι το σώμα που κουβαλάτε, που δεν είναι δικό σας να το κάνετε ότι γουστάρετε, που χτυπάει η καρδιά σας και ακόμα περπατάτε και ούτω καθεξής, είναι από την πηγή μέσα σε εσάς τους ίδιους της διαδικασίας. Από το απόλυτο υπερπνεύμα ξεκινάμε όλοι. Έχουμε το κομματάκι μας ξεχωριστά όλοι μας του πνεύματος, την ατομική ψυχή και φυσικά το νου μας. Για να ενώσει το νου μας, το σώμα μας, το φυσικό, με όλα αυτά που βλέπουμε με τα όρατα. Και γι' αυτό κατεβήκαμε, για να πάρουμε εμπειρίες. Ποιος μπορεί να σας τα πει αυτά, αφού δεν τα κατέχουνε? Μέσα όμως από μια αλαζονία, από μια έπαρση, από πρακτορικές διαθέσεις και κάποιοι λίγοι βλαμμένοι, που και αυτοί τώρα οι βλαμμένοι που με ακούνε, ξέρουν ποιοι είναι αυτοί, έχουν μπλέξει άσχημα, που φιλαυτία τους δεν έχει όρια. Τους είχε 3 χρόνια Θεόδωρος κοντά τους και το σύγγραμμα του κατακλυσμού του Νόε δεν το έδωσε ποτέ ούτε μία φορά και έβαζε 80 link σε κάθε ομιλία. Όλοι λοιπόν αυτοί οι βλαμμένοι έχουν μπλέξει πάρα πολύ άσχημα. Και τώρα λοιπόν που έχουν μπλέξει πάρα πολύ άσχημα, ήρθε η ώρα του ταμείου, του τελετικού ταμείου.
Τι περιμένετε, άνθρωποι μου, τώρα από όλα αυτά τα οποία ζείτε δεξιά και αριστερά? Τι περιμένετε, πείτε μου? Κάποιοι που μιλάνε για τον Ιησού Χριστό, κάποιοι που μιλάνε για την Αποκάλυψη, δεν έχετε καταλάβει ότι όλα είναι ψέματα? Κρύψανε τον κατακλυσμό σαν γνώση το 2020 και το ζείτε. Και περιμένετε να πάρετε εσείς φωτισμένα βιβλία και άγια βιβλία από το Μαυροψύχη, που μέσα στην Αποκάλυψη Ιωάννου σας έχει αραδιάσει τα μύρια ψέματα. Τα μύρια ψέματα. Τα μύρια. Και βρεθήκανε κάποιοι καραλοκέντραβοι να πάνε να ερμηνεύσουν την Αποκάλυψη του Μαυροψύχη. Όλοι εξαφανιστήκανε. Ο Ιάννης πώς δεν εξαφανίστηκε? Πάντα το χρησιμοποιήσω για μπαλαντέρο ο Μαυροψύχης, Τέλος πάντων, είναι πολλά που θα μπορούσα να σας πω για το κομμάτι αυτό. Απλά βασίξτε το ότι ιερά βιβλία δεν υπάρχουν. Δεν είναι άξιος ο Μαυροψύχης να σας δώσει κανένα ιερό βιβλίο. Μία αλήθεια και μοναδική υπάρχει, η οποία είναι η δασκαλία του Ιησού. Ότι εσείς εκ του πατρός του διαβόλου εστέ τέκνα, που εξυπαρχήσαν ανθρωποκτόνος, εφευέντες του ψεύδους και πάντα έστειλαν τους ανθρώπους στον όλεθρο και στο θάνατο και στους πολέμους. Και ο Θεός κατοικεί μέσα μας. Δεν χρειάζεστε απ' έξω πάτρονες, ούτε φωτισμένους. Γιατί το σύμπαν όταν κάνει ταμείο, κάνει μία και τέλος. Δεν έχονται εδώ καραγκιότσιδες να πάνε να λένε και να βάζουν στην άκρη το όνομα του Μεγίστου Ιησού Χριστού και να λένε οι φωτισμένοι και Άγιοι Γεροντάδες. Οι Γεροντάδες γιατί δεν είπανε ποτέ τι γράφει μέσα το Ισλάμ? Οι Γεροντάδες γιατί δεν είπανε όταν πήγανε και σταυρώσαν τον Ιησού, όλοι την κοπανίσανε? Ο ένας τον αρνήθηκε, ο άλλος τον πρόθεσε και ο άλλος τον αμφισβήτησε. Και μετά λένε, είπανε Γεροντάδες. Και πριν τον Χριστό, η Βαβυλώνα, δεν έχουμε αναφορές. Δεν ζούσαν άνθρωποι. Δεν υπήρχε η σελήνη, δεν υπήρχε Μαυροψύχης. Ένας ο οποίος είναι φωτισμένος, είναι φωτισμένος. Εσείς όμως για να παραπλανήσετε ακόμα μια φορά, επικαλείστε άρες μάρες κουκουνάρες. Το είπε ο Γέροντας, το είπε φωτισμένος, το είπε ο Αγίας Πατέρας, και να μην πω τη συνέχεια. Πιανού 9 μέρα. Άνθρωποι μου, έπειτα από 1,5 χρόνο που δεν είχα μιλήσει, απλά παρατηρούσα τα πάντα. Τα πάντα. Τα πάντα. Αυτά που μπορείτε να φανταστείτε και αυτά που δεν μπορείτε να φανταστείτε. Φτάσαμε λοιπόν τώρα αυτή τη στιγμή στα έσκατα των εσχάτων και όλοι έχουν δώσει εξετάσεις. Όλοι. Δεν υπάρχει ουδής που δεν έχει δώσει εξετάσεις επάνω στη γη. Βγαίνουν και μιλάνε σήμερα ότι υπάρχουν ξαφνικίτιδες. Όταν έκαιγε η καυτή πατάτα το Μάρτιο του 2020, πού ήταν όλοι αυτοί οι κουραμπιέδες? Αυτά τα μελομακάρονα, αυτοί του γλυκού νερού, οι επαναστάτες, πού ήτανε? Όταν υπάρχουν καταγραφές από τα συγγράμματα και από το 2009, πού βρίσκει τα λεφτά η Παγκόσμια Τράπεζα Παύλα Πατσαβούρα και δανείζει τα υπάκουα κράτη? Ποιος τα εκδίδει τα χρήματα? Από το 2009. Και τολμάτε τώρα και μιλάτε. Να μην πως αντί μιλάτε, έτσι. Η ασέβειά σας και η αχαριστία σας δεν έχει όριο. Και βλέπετε τώρα αυτή τη στιγμή ζούμε το ασύλληπτο. Το 16 ανέβηκε ο Τραμπάλας με τους Κιού. Είπε θα κάνει καλμονοθεία και έγινε. Ήρθε ο Μπάιντεν η κούκλα που ούτε ξέρει το όνομά του. Άμα το ρώταγες πώς το λένε δεν ήξερε να το απαντήσει. Ο Τραμπάλας είπε θα ξανάρθει το 24 όπως και ήρθε. Οι Κιού του 16 εξαφανιστήκανε. Τους ξέχασε τους Κιού. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει να έχετε απόλυτα ενεργή μνήμη και μόνο ο εαυτός σας μπορεί να σας σώσει? Απ' έξω δεν μπορεί να περιμένετε τίποτα. Τα έχουν ισοπεδώσει όλα. Ηθικές αξίες, υλικές ελπίδες, ακόμα και την επιβίωση πλέον της ανθρωπότητας την έχουν κάνει μια κόλαση. Χωρίς όριο κόλαση. Και το καταλαβαίνετε ο καθένας στο πεζί του καθημερινά, κάθε ώρα και στιγμή. Επομένως, έχουν εκριθεί οι πάντες και τα πάντα. Έχει γίνει η Δευτέρα Παρουσία και ήδη γίνεται. Και περιμένετε όπως όλα αυτούς τους ασύλληπτους τύπους ότι θα σηκωθούν από τους τάφους οι νεκροί, όσοι υπάρχουν, γιατί η προηγούμενη αρματιά και όλες οι μοίρες προηγούμενες δεν υπάρχουν καν σε τάφους. Δεν υπάρχουν καν οστά. Τίποτα δεν υπάρχει. Και όμως λένε στη Δευτέρα Παρουσία θα έρθει ο Ιησούς Χριστός, λέει, να τους κρίνει. Μα σας έχει κρίνει όλους. Έχει κρίνει ολονών της νοήσης. Ακόμα και το εθερικό του σώμα που ήρθε 13 Αυγούστου 2020
Όλοι στην Ελλάδα το κρύψανε. Όλοι ήρθαν να το πιστοποιήσει αυτό. Ότι η Δευτέρα Παρουσία πλέον είναι σε εξέλιξη, εν εξέλιξη. Ό,τι κουβαλάει ο καθένας. Αυτός ο οποίος έχει κάνει λεφτά είναι μεγάλος και τρανός. Ποιος? Το τελειωμένος. Και μετά που φεύγει πάμε στους επόμενους που είναι μεγάλη και τρανή βάση χρημάτων. Έτσι κρίνεται τις ψυχές των ανθρώπων. Έτσι κρίνεται τους ανθρώπους. Με πόσα χρήματα ή πόσα παλάτια έχουν αχαρακτήριση όσοι το κάνετε αυτό. Γιατί ποιο πράγμα να σας πω το μιλήσω? Για πείτε μου, για τη λέξη στα παιδιά σας. Από πού και ως πού είναι παιδιά σας? Ενωθήκατε με μια γυναίκα, κάνετε το κέφι σας, όλα τα κάνει η πηγή όπως την την καρδιά σας και μετά λέτε τα παιδιά σας, τα δικά σας. Είσαστε τόσο βλαμμένοι. Επειδή μετά φτύνετε το γάλα της μάνας για να τα μεγαλώσετε, μα αυτό για να τα μεγαλώσετε δεν φταίει η πηγή ούτε ο ήλιος που κάνει καρποφορία κάθε ώρα και στιγμή. Φταίει ο μαυροψύχης, η σελήνη που μέσα από τις εξουσίες σε όλο τον πλανήτη σας τραβάει το χαλί κάθε στιγμή και φτύνετε το γάλα της μάνας σας να επιβιώσετε και πλέον τα πράγματα είναι στο απροχώρητο. Δεν υπάρχουν λόγια να τα περιγράψεις. Δεν υπάρχουν λόγια. Τι άλλο να σας πω, το πω πραγματικά, τι άλλο να σας το πω. Καθίστε, όσοι ακούσετε αυτά τα λόγια πλέον και όσοι είστε έστω και στις παρυφές της νόησής σας ή ίχνους της νόησής σας αν θέλετε, να τα επεξεργαστείτε βαθιά. Να δείτε ποιο έργο κρύψανε όλοι στην Ελλάδα, όλοι οι αφυπνιστές που φωνάζανε και ξαναφωνάζανε 100-200 φορές τον καθένανε, είτε στην ελληνική επικράτεια, είτε αλλοδαπή από Αμερική, από Ελβετία, και είπανε το Θεόδωρο δεν θέλω να τον βγάλω. Και κάνανε δήλωση. Τον Θεόδωρο δεν θέλω να τον βγάλουν. Και κάποιος άλλος είπε η εικόνα του Ιησού, το εθερικό του σώμα, μήπως είναι Άγιος? Και αυτός είναι δημοσιογράφος τώρα 50 χρόνια. Καλά, μα ήταν Άγιος, δεν θα έπρεπε να πάρει τον Θεόδωρο τηλέφωνο να τον ρωτήσει τελικά τι είναι αυτή η εικόνα του εθερικό που ανέβασε μία και μόνο μία φορά στο κανάλι του? Γιατί άραγε? Την απάντηση την ξέρετε? Έχουν δώσει όλοι εξετάσεις. Η Δευτέρα Παρουσία έχει αγγίξει τον κάθε έναν ξεχωριστά επάνω στον πλανήτη. Είχαν όλοι μοίρια δώρα από το 20 και μετά που μας αγαπήσαν και θέλαν να μας σώσουν αυτοί που δεν μας σώσανε ποτέ. Να αρχίζεις να καταλαβαίνεις τι είναι αυτό το οποίο ζούμε. Και αυτό που ζούμε πραγματικά δεν περιγράφεται. Γιατί πάντα γινόταν το ίδιο. Έχονταν μια ψυχούλα και ενωνόταν ο πατέρας με τη μάνα και λέγανε οι τύποι αστείοι ότι έγινε σύλληψη. Σύλληψη πιανού? Από ποιον? Η Ιερή Ένωση του σπέρματος και του αρείου που γεννιέται μια νέα ψυχούλα και παίρνει σάρκα και παίρνει εμπειρίες, είναι σύλληψη? Ναι, είναι σύλληψη. Γιατί όταν δώσαν όλοι αυτοί οι ατελείωτοι τύποι των ψεμάτων και της υποκρισίας και οι γραμματείς και οι φαρισαίοι τη λέξη σύλληψη, δεν την είπαν τυχαία. Ανέκαθε πάνω στη γη, γινόταν μια σύλληψη μιας ψυχής που σαρκωνόταν να πάρει εμπειρίες και τις στέλνανε για βρούδες, τις στέλνανε αλλού για αλλού. Τις μαθαίνανε μόνο ψέματα. Η αλήθεια είναι ότι κατεβήκαμε όλοι μας να μάθουμε ποιοι είμαστε, ποιος μας έστειλε, τι ήρθαμε να κάνουμε. Πού πάμε όταν αφήσουμε το φυσικό μας σώμα στο φέρετρο? Μα πού θα πάμε? Ό,τι σκεφτόμαστε μπουρδες εδώ, στον αόρατο κόσμο η ψυχούλα μας θα ξανασυλληφθεί από τη σελήνη λόγω τεράστιας δύναμης που έχει επιρροή πάνω στον πλανήτη, γιατί η νόησή σου ήταν μέσα στις μπουρδες και στα ψέματα, αναγκαστικά δεν μπορεί να ελευθερωθεί και να πάει στον ήλιο. Εννοείται η νόησή σου ήταν εγκλωβισμένη στις βλακίες που σου λέγανε όλοι αυτοί οι απατεώνες, που σου απατάν αιώνια το νου σου, και ξανά πάλι, ξανά έπαιρνε σε σάρκωση, ξανά ψέματα. Σύλληψη, ψέματα, θάνατος. Σύλληψη, ψέματα, θάνατος. Σύλληψη, ψέματα, θάνατος. Ήρθε όμως ο καιρός, όσοι θα προλάβουν
και αν προλάβουν, να μάθετε τι σημαίνει βασιλιάς, που έχει βάση τον ήλιο, τον ηλιακό λόγο. Αυτός που πλέον έγινε λευκός και κανένας δεν πήρε χαμπάρι, ούτε καν να σας το πει. Πόσο κίτρινος ο ήλιος εκατομμύριων ετών έγινε στις μέρες μας λευκός, αιθερικός, και ποιος τον έκανε και γιατί το έκανε. Μα γι' αυτό έκανε λοιπόν η πηγή, γιατί για όσους έχουν θέση πλέον να έχουν βάσει τον ήλιο, να μπορούν αφήνοντας το σωματάκι τους και μην εγκλωβίζοντας την νόση τους στα ψέματα, να πετάξουν στον ήλιο. Αυτά για σήμερα, αυτά για τώρα, αυτά για τις ομιλίες που κάνουμε. Να είστε καλά, όσοι τα καταφέρετε, και να είναι ο Θεός πάντα μαζί σας.